Πήγαινε πίσω. Έλα αριστερό. Είναι φως. Ας μου χαδέψει λίγο πώς ήρθε πάλι. Άντως. Πέτρο, αριστερό. Πήγαινε πίσω. Πήγαινε πίσω. Εδώ, έλα, αριστερό. Έλα αριστερό είπα. Πήγαινε πίσω. Αριστερό. Πήγαινε πίσω. Έλα αριστερό. Εδώ. Σου μέσα. Έλα εδώ. Αριστερό. Έλα. Έλα αριστερό. Φύγε δεξί. Δεξί. Φύγε. Φύγε αριστερό. Έλα. Έλα. Δεξί. Έλα δεξί. Έλα δεξί. Τι ωραίος. Ξέρετε. Ανάπως. Φύγε. Φύγε, δεν σου λέω. Δεν σου λέω. Καλά μπορείς.